Μεγάλο Ισραήλ. Τώρα ο Κύριος είχε πει στον Άβραμ, φύγε από τη χώρα σου και από τους συγγενείς σου και από το σπίτι του πατέρα σου σε μια γη που θα σου δείξω. Και θα κάνω από σένα ένα μεγάλο έθνος και θα σε ευλογήσω και κάνε το όνομά σου μεγάλο. Και θα είσαι ευλογία και θα ευλογήσω αυτούς που σε ευλογούν. Και θα καταραστώ εκείνον που σε καταργέται και σε σένα θα ευλογηθούν όλες οι οικογένειες της γης. Γένεση 12:1-3. Ευλογημένο το έθνος του οποίου ο Θεός είναι ο Κύριος. Και το λαό που έχει επιλέξει για δική του κληρονομιά. Ψαλμός 33:12. Και ημέρα ο Κύριος έκανε διαθήκη με τον Άβραμ, λέγοντας, στο σπέρμα σου έδωσα αυτή τη γη, από τον ποταμό της Αιγύπτου μέχρι τον μεγάλο ποταμό, τον ποταμό Εφράτη. Οι Κενίτες και οι Κενιζίτες και οι Καδμονίτες και οι Χεταίοι και οι Περιζίτες και οι Ρέφαιμ και οι Αμοραίοι και οι Χαναναίοι και οι Γιργασιίτες και οι Ιεβουσίτες. Γένεση 15:18-21. Και θα δώσω σε σένα και στους απογόνους σου μετά από σένα τη γη στην οποία είσαι ξένος, όλη τη γη Χαναάν, για αιώνια κτήση. Και θα είμαι ο Θεός τους. Γένεση 17:8. Και ο Θεός μίλησε στο Μωυσή. Και του είπε, εγώ είμαι ο Κύριος, και εμφανίστηκα στον Αβραάμ, στον Ισαάκ και στον Ιακώβ, με το όνομα του Παντοδύναμου Θεού, αλλά με το όνομά μου Ιεχωβά δεν τους γνώρισαν. Και έκανα επίσης τη διαθήκη μου μαζί τους, για να τους δώσω τη γη της Χαναάν, τη χώρα του προσκυνήματος τους, όπου ήταν ξένοι. Έξοδος 6:2-4. Εγώ είμαι ο Κύριος ο Θεός σου, που σε έβγαλα από τη γη της Αιγύπτου, για να σου δώσω τη γη Χαναάν και να είμαι ο Θεός σου. Λεητικό 25:38. Και κάνε το ταξίδι σου και πήγαινε στο όρος των Αμοραίων και σε όλα τα μέρη που βρίσκονται κοντά του, στην Πεδιάδα, στους λόφους και στην Κοιλάδα και στα νότια και δίπλα στη θάλασσα, για να τη γη των Χαναναίων και στο Λίβανο, στον μεγάλο ποταμό, τον ποταμό Εφράτη. Ιδού, έθεσα τη γη μπροστά σας, μπείτε και αποκτήστε τη γη που ορκίστηκε ο Κύριος στους πατέρες σας, τον Αβραάμ, τον Ισαάκ και τον Ιακώβ, να δώσει σε αυτούς και στους απογόνους τους μετά από αυτούς. Δευτερονόμιο 1:7-8. Διότι αν τηρείτε επιμελώς όλες αυτές τις εντολές που σας διατάζω, να τις κάνετε, να αγαπάτε τον Κύριο τον Θεό σας, να περπατάτε σε όλες τις οδούς Του και να προσκοληθείτε σε Αυτόν. Τότε ο Κύριος θα εκδιώξει όλα αυτά τα έθνη από μπροστά σας. Και θα κατέχετε μεγαλύτερα έθνη και ισχυρότερα από εσάς. Κάθε μέρος όπου θα πατούν τα πέρματά σας θα είναι δικό σας, από την έρημο και το Λίβανο, από τον ποταμό Εφράτη, μέχρι την άκρα της θάλασσας θα είναι η ακτή σας. Κανένας δεν θα μπορεί να σταθεί μπροστά σου, επειδή ο Κύριος ο Θεός σου θα βάλει τον φόβο σου και τον τρόμο σου σε όλη τη γη που θα πατήσεις. Όπως σου είπε. Δευτερονόμιο 11:22-25. Σε αυτό το βουνό Αβαρίμ, στο όρος Νεβό, που είναι στη γη Μωάβ, που βρίσκεται απέναντι από την Ιεριχώ. Και ιδού η γη Χαναάν, την οποία δίνω στους γιους Ισραήλ ως κτήμα, Δευτερονόμιο 32-49. Μετά το θάνατο του Μωυσή, του δούλου του Κυρίου, συνέβη ότι ο Κύριος μίλησε στον Ιησού του Ναβί, τον γιο της Ναβί, τον υπουργό του Μωυσή, λέγοντας, ο Μωυσής ο δούλος μου πέθανε. Τώρα λοιπόν σηκωθείτε. Περάστε από αυτόν τον Ιορδάνη, εσείς και όλος αυτός ο λαός, στη γη που τους δίνω, στους γιους Ισραήλ. Κάθε μέρος που θα πατήσει το πέλμα του ποδιού σου, που σου έδωσα, όπως είπα στο Μωυσή. Από την έρημο και αυτόν το Λίβανο μέχρι το μεγάλο ποταμό, τον ποταμό Εφράτη, όλη τη γη των Χεταίων και μέχρι τη μεγάλη θάλασσα προς τη δύση του ηλίου, θα είναι η ακτή σας. Κανείς δεν θα μπορεί να σταθεί μπροστά σου όλες τις ημέρες της ζωής σου, όπως ήμουν με το Μωυσή, έτσι θα είμαι μαζί σου, δεν θα σε εγκαταλείψω ούτε θα σε εγκαταλείψω. Να είσαι δυνατός και κουράγιος, γιατί σε αυτόν τον λαό θα μοιράσεις για κληρονομιά τη γη που ορκίστηκα στους πατέρες τους να τους δώσω. Ιησούς του Ναβί 1:6.
Τες είναι οι χώρες που κληρονόμησαν οι γη Ισραήλ στη γη Χαναάν, τις οποίες μοίρασαν σε αυτούς για κληρονομιά ο Ελεάζαρ και ο Ιησούς ο γιος του Ναν. Και οι αρχηγοί των πατέρων των φυλών των γιών Ισραήλ. Ιησούς του Ναβί 14:1. Ο Δαβίδ έπληξε επίσης τον Αδαδέζερ, τον γιο του Ροχόβ, βασιλιά της Σοβά, καθώς πήγε να ανακτήσει τα σύνορά του στον ποταμό Εφράτη. 2 Σαμουήλ 8:3. Ακόμη και για τη διαθήκη που έκανε με τον Αβραάμ για τον όρκο του στον Ισαάκ. Και επιβεβαίωσε το ίδιο στον Ιακώβ για νόμο. Και στον Ισραήλ για αιώνια διαθήκη, λέγοντας «Σε σένα θα δώσω τη γη Χαναάν, τον κλήρο της κληρονομιάς σου». Όταν ήσασταν λίγοι, έστω και λίγοι και ξένοι μέσα σε αυτό. 1 Χρονικών 16 και 16-19. Και ο Δαβίδ χτύπησε τον Αδαρεζέρ, τον βασιλιά της Σοβά, μέχρι τη Χαμάθ, καθώς πήγαινε να εδραιώσει την κυριαρχία του στον ποταμό Εφράτη. 1 Χρονικών 18-3. Θήκη που έκανε με τον Αβραάμ και τον όρκο του στον Ισαάκ. Και επιβεβαίωσε το ίδιο στον Ιακώβ για νόμο και στον Ισραήλ για αιώνια διαθήκη, λέγοντας «Σε σένα θα δώσω τη γη Χαναάν, τον κλήρο της κληρονομιάς σου». Ναι, πολύ λίγοι και ξένοι σε αυτό. Ψαλμός 105-9-12. Που χτύπησε μεγάλα έθνη και σκότωσε ισχυρούς βασιλιάδες. Ο Σιών, ο βασιλιάς των Αμοραίων και ο Ογ, ο βασιλιάς της Βασάν και όλα τα βασίλεια της Χαναάν, και έδωσαν τη γη τους για κληρονομιά στον Ισραήλ, το λαό του. Το όνομά σου, Κύριε, μένει στον αιώνα, και το μνήμα σου, Κύριε, σε όλες τις γενναίες. Ψαλμός 135-10-13. Και ήταν το 15ο έτος της κατοικίας του Άβραμ στη γη Χαναάν, που είναι το 70ο έτος της ζωής του Άβραμ. Και ο Κύριος εμφανίστηκε στον Άβραμ εκείνη τη χρονιά και του είπε «Εγώ είμαι ο Κύριος που σε έβγαλα έξω από το Ερκάσδιμ για να σου δώσει αυτή τη γη για κληρονομιά. Τώρα, λοιπόν, περπάτα μπροστά μου και γίνε τέλειος και τηρείς τις εντολές μου, γιατί σε σένα και στους απογόνους σου θα δώσω αυτή τη γη ως κληρονομιά, από τον ποταμό Μίτσραημ μέχρι το μεγάλο ποταμό Εφράτη». Τζάσερ 13 και 17-18. Σαβ σηκώθηκε και επέστρεψε στον Ιακώβ και έκανε όλα όσα είχε συμβουλεύσει ο Νεβαγιώθ, ο γιος του Ισμαήλ. Και ο Ισάβ πήρε όλα τα πλούτη που είχε απομείνει ο Ισαάκ, τις ψυχές, τα θηρία, τα βοηδή και την περιουσία και όλα τα πλούτη. Δεν έδωσε τίποτα στον αδελφό του τον Ιακώβ. Και ο Ιακώβ πήρε όλη τη γη Χαναάν, από το Ριάκι της Αιγύπτου μέχρι τον ποταμό Εφράτη. Και την πήρε για αιώνια κτήση και για τα παιδιά του και για το σπέρμα του μετά από αυτόν για πάντα. Και αυτά είναι τα λόγια που έγραψε ο Ιακώβ στο βιβλίο, λέγοντας «Η γη της Χαναάν και όλες οι πόλεις των Χεταίων, οι Χεϊαίοι, οι Ιεβουσίτες, οι Αμοραίοι, οι Περιζίτες και οι Γεργασίτες και τα 7 έθνη από τον ποταμό Αίγυπτος μέχρι τον ποταμό Εφράτη». Τζάσερ 47, 24,27. Και ήταν μετά το θάνατο του Μωυσή που ο Κύριος είπε στον Ιησού του Ναβί, τον γιο του Ναν, λέγοντας «Σήκω και πέρασε τον Ιορδάνη στη γη που έδωσα στους γιους Ισραήλ, και θα κάνεις τους γιους Ισραήλ να κληρονομήσουν γη. Κάθε μέρος στο οποίο θα πατήσει το πέλμα των ποδιών σας θα σας ανήκει, από την έρημο του Λιβάνου μέχρι το μεγάλο ποταμό. Ο ποταμός Πέραθ θα είναι το όριό σας». Τζάσερ 88-1-3. Είπε «Εγώ είμαι ο Κύριος που σε έβγαλα από την Ούρ των Χαλδαίων, για να σου δώσω τη γη των Χαναναίων για να την κατέχεις για πάντα. Και θα είμαι Θεός για σένα και για τους απογόνους σου μετά από σένα». Και εκείνη την ημέρα ο Κύριος έκανε διαθήκη με τον Άβραμ, λέγοντας «Στο σπέρμα σου θα δώσω αυτή τη γη. Από τον ποταμό της Αιγύπτου μέχρι το μεγάλο ποταμό, τον ποταμό Εφράτη, τους Κενίτες, τους Κενιζίτες, τους Καδμονίτες, τους Περιζίτες και οι Ρέφαιμ, οι Φακορίτες και οι Χεβαίοι και οι Αμοραίοι, οι Χαναναίοι και οι Γεργασιίτες και οι Ιεβουσίτες». Ιωβιλέη 14, 7,18. «Και θα δώσω σε εσένα και στους απογόνους σου μετά από εσένα τη γη όπου ήσουν ξενώνας, τη γη Χαναάν.
για να την κατέχεις για πάντα, και θα είμαι ο Θεός τους. Ιωβιλέη 15 και 10. Πας στον πατέρα μου τον Ιακώβ, με εσένα ο Κύριος θα λαιλατήσει τους Χαναναίους και θα δώσει τη γη τους σε σένα και στους απογόνους μετά από σένα. Διαθήκη Λεβί 3 και 10. Και μετά από αυτά θα αναστηθεί για εσάς ο ίδιος ο Κύριος, ο Ιησούς Χριστός, το φως της δικαιοσύνης, και θα επιστρέψετε στη γη σας. Διαθήκη Ζαβουλών 2 και 32. Και αφού ελαττωθείτε και λιγοστέψετε, επιστρέφετε και αναγνωρίζετε τον Κύριο τον Θεό σας, και θα σε φέρει πίσω στη γη σου, σύμφωνα με το άφθονο έλεος του. Διαθήκη Νεφθαλή 1 και 30.